Τώρα, κυρίες και κύριοι, την ίδια ώρα που η εφορία μειώνει τα πρόστιμα στους μεγάλους φοροφυγάδες, συνεχίζεται το όργιο παραβατικότητας με τις αποδείξεις. Η έλεγχη του ΔΟΕ σε τουριστικούς προορισμούς ήταν αποκαλυπτική. Σε πολλές περιοχές, 8 στους 10 επαγγελματίες δεν έκοβαν απόδειξη. Στην Εύβοια, μάλιστα, οι παραβάτες ήταν 10 στους 10. Στο κόκκινο η παραβατικότητα στα παραθυριστικά θέρετρα της χώρας μας σύμφωνα με το ΣΔΟΕ. Επιχειρηματίες στον χώρο της εστίασης, σε μπαρ, κέντρα διασκέδασης, ακόμα και σε ενοικιαζόμενες κατοικίες δεν συμμορφώνονται και συνεχίζουν να μην κόβουν αποδείξεις. Ακόμα και σε απλά καφέ διαπιστώσαμε πως η απόδειξη στην περιοχή είναι άγνωστη. Γεια σας. Ένα φρέντο καπουτσίνο γλυκό και ένα φρέντο καπουτσίνο σκέτο και τα δύο με κανέλα. Ωραία. Πίσω στο κιλό. Εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Άρα και βενεράκια. Α, μάλιστα. Δεν έχετε κάποιο κουτάκι? Έχω, αλλά είναι για 4 μόνο. Βολεύει. Δεν πειράζει να μπορέσω να τα φέρω. Αντί για απόδειξη, το συγκεκριμένο κατάστημα μας έδωσε 2 μπουκάλια νερό. Πάω και σε έναν κουρέα και ποτέ δεν μου έχει δώσει. Ακόμα και στη Χαλκίδα, πολλοί επαγγελματίες, όπως θα ακούσετε, επιμένουν να δελεάζουν τον πελάτη με χαμηλότερη τιμή προκειμένου να μην του κόψουν απόδειξη. Αν δεν σου δώσω απόδειξη, έχεις τόσα, 10 ευρώ πιο λίγο, 5 ευρώ ξέρω εγώ. Ναι. Σας το πρότεινα αυτό σε ταβέρνα. Ταβέρνα, ναι. Ναι, έχει γίνει και αυτό. Αλλά εμείς αγοράζουμε με απόδειξη. Έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε τους ντόπιους επιχειρηματίες τι υποστηρίζουν για τα στοιχεία που έδωσε το ΣΔΟΕ για την περιοχή τους. Όπως μας λένε, σε κάποιες περιοχές δεν κόβουν αποδείξεις απλά γιατί δεν τις χρειάζονται οι πελάτες. Καταστήματα που ο πελάτης δεν έχει απέτηση και που το ξέρουν αυτό το πράγματα και το βλέπουν τον πελάτη. Όπως λουτράδι ψού. Ο παππούς που θα πάει δεν έχει ανάγκη από την απόδειξη. Κάποιοι επαγγελματίες εδώ στη Χαλκίδα μπορεί να μην δικαιολογούν, αλλά αιτιολογούν το γιατί κάποιοι συνάδελφοί τους συνεχίζουν και σημειώνουν παραβατική συμπεριφορά. Δεν είναι τα μέτρα δίκαια, γι' αυτό και δεν περνάνε. Δηλαδή, αν εσείς είχατε καφέ, όχι μάλλον εστιατόριο κτλ., να πηγαίνετε στο εστιατόριο, θα του λέγατε μην κόβεις. Γιατί ξέρεις από τον πόνο σου. Και η διαφορετική προσέγγιση του νόμου συνεχίζεται. Για να μάθουμε πως ο πληθυσμός μιας πόλης ή ενός χωριού παίζει καθοριστικό ρόλο στην εφαρμογή ή μη του νόμου. Δηλαδή στο χωριό σας δεν κόβουν αποδείξεις? Τι απόδειξη να κόβει? Όταν έχει 50 κατοίκους, τι απόδειξη να κόψει? Μετά την πρωταθλήτρια της παραβατικότητας Εύβοια ακολουθούν η Φωκίδα με 80%, η Θήρα με 79,31%, η Πάρος με 75,76% και η Λακωνία με 71,27%. Όταν παραφάσει ένα εστιατόριο και πουλάει 5 ευρώ φασολάκια και θέλει ένα 20 να πάρει κάθε εξουσία, πώς μπορεί να τα δώσει? Και η λίστα των απίδαρχων συνεχίζεται, με την Ίο στο 66,67%, την Αττική στο 60%, την Κρήτη στο 56,83%, το Λουτράκι και την παραλία του Ξυλόχαστρου 52,85% και το Πορτοχέλι με 50%. Οι τουριστικές περιοχές που κόβουν τις περισσότερες αποδείξεις είναι η Κέρκυρα με 46%, η Ρόδος με 44%, η Μύκονος με 43,75%, η Σύρος με 42,11%, η Χαλκιδική με 40%, η Πιερία με 33% και τέλος η Τίνος με 26,67%.